Αυτό λοιπόν περιγράφει και λέει τρία μεσερμέτρια ρίξαν τα δύο και έμεινε το δικό του. Περιγράφει νερομαχίες ολόκληρες σε έναν εντυπωσιακό τρόπο. Και μετά παίρνουν εντολή από την Αρχηγείου Μέσης Ανατολής να πάρουν και το τελευταίο που έμεινε, να πάει, δηλαδή αποσύρουν οι Εγγλέζοι εντελώς την αεροπορία, χωρίς να έχουν και αντιαεροπορική άμυνα σημαντική. Και επακολουθεί βέβαια αυτό το πράγμα δεν είχε ξαναγίνει. Δηλαδή να έρχονται αλλεπάλληλα στις 20 του Μάη, αφού έχουν προηγηθεί μια εβδομάδα βομβαρδισμών, αλλεπάλληλα κύματα οπλιταγωγών αεροπλάνων, είναι τα Ιούλια τα 52, τα Ιούλια 88, να ρίχνουν, υπάρχουν φωτογραφίες που φαίνονται το πλήθος των αλεξιτώτων, σε συγκεκριμένα σημεία και μάλιστα ερχόταν και με ανεμόπτερα και έφερναν τα ανεμόπτερα, τα κατέβαζαν πίσω από τις αμυντικές γραμμές των Εγγλέζων. Ο Φράιμπερ πλέον έχει αναλάβει τη γενική διοίκηση και την άμυνα. Και παρουσιάζεται αυτό που περιγράφει και ο Χάουελ και σε άλλες περιγραφές, δηλαδή να έχουμε εδώ στρατεύματα ελληνικά-αγγλικά, παραπέρα έναν φύλακα γερμανικό, παραπέρα ελληνικό, δηλαδή έτσι τραυματίζεται και ο Χάουελ, ο οποίος την πρώτη ώρα στις 20 του Μάη τραυματίζεται από έναν Γερμανό βαρύτατα και η περιπέτειά του και η περιγραφή του είναι πώς τον μεταφέραν στην Αθήνα, πώς ολόκληρο το καλοκαίρι του 1941 και το φθινόπωρο του 1941 στην Αθήνα πρώτα και μετά στη Θεσσαλονίκη, ώσπου το Μάρτι του 1942, λίγο πριν το φορτώσουν για τη Γερμανία, καταφέρνει και τραπετεύει από το Δημοτικό Νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης, παίρνει το δρόμο έτσι που του ρούχου λέμε, στα βουνά, περιγράφει πάρα πολλά πράγματα, φτάνει στα λεγοχώρια, από εκεί περνάει ελευθερόδρομο, βάθο, κατεβαίνει κάτω, σήμαντρα, καλύβες, ορμίλια και εκεί τον πάρει πάνω στο κρυσφύγετο που έχουν οργανώσει οι τοπικοί αντιστασιακοί και ύστερα από 2-3 μήνες τον φυγαδεύουν προς τη Μέση Ανατολή μαζί με άλλους. Αξίζει τον κόπο αυτό το βιβλίο. Λοιπόν, να κλείσω όμως έτσι σε 2-3 λεπτά. Για τη μάχη της Κρήτης μπορούμε να πούμε ότι είχαμε υπέστατη οργάνωση άμυνας, ότι είχαμε πρώτη εισβολή από αέρα, αλλά δεν σας είπα, τα θύματα της μάχης είναι περίπου τα ίδια Έλληνες, Εγγλέζοι και Γερμανοί. Προσέξτε μου μια λεπτομέρεια. Οι Γερμανοί λέει είχαν 1990 νεκρούς και 1995 εξαφανιστέντες. Δεν ξέρω πώς εξαφανίστηκαν. Έχει να κάνει όμως με τη συμμετοχή, την πρωτοφανή συμμετοχή του κόσμου στην άμυνα της Κρήτης. Έχει να κάνει εδώ και η αναφορά του Ιωάννη Αλεξάκη, ο οποίος μέχρι το Μάρτι είναι στρατιωτικός διοικητής Κρήτης, του γνωστού μας Ιωάννη Αλεξάκη, και διαφωνεί με την κυβέρνηση η οποία διατάσσει τη συγκέντρωση των όπλων από τον πληθυσμό και ο Αλεξάκης θεωρεί ότι πρέπει να παραμείνουν για να αντιμετωπίσουν τυχόν εισβολή των Γερμανών όπως και έγινε. Και ναι, τι έλεγα τώρα. Έχουμε λοιπόν την πρώτη εισβολή, η οποία είναι και έχουμε τα θύματα, τον αριθμό των θυμάτων. Και έχουμε το γεγονός ότι θεωρείται η μάχη της Κρήτης ως το νεκροταφείο του εκλεκτικότερου ίσως τμήματος του γερμανικού στρατού, που είναι από τις νέες θεωρίες πολεμικές. Να μπορεί δηλαδή να ρίχνει στις θέσεις να δημιουργεί προβλήματα πίσω από τις αμυντικές γραμμές ή να προσπαθεί να καταλάβει ολόκληρη περιοχή όπως ήταν η Κρήτη. Αλλά με την πανοδευτρία αυτή την οποία σε 8.000 τελικά συμποσούνται κατά τους υπολογισμούς οι απώλειες των Γερμανών, δεν ξαναχρησιμοποιήθηκε για τον λόγο για τον οποίο δημιουργήθηκε αυτό το επίλεκτο σώμα των αλεξιτοριστών. Ένα άλλο θέλω να πω να τελειώσω.
Όχι ένα-δύο. Το ένα είναι τα αντίπεινα των Γερμανών. 2 Ιουνίου και 3 Ιουνίου. Τελευταία φάση της μάχης της Κρήτης είναι 1η Ιουνίου, όταν τα τελευταία τμήματα του οργανωμένου Αγγλικού στρατού καταφέρουν να φύγουν από τα νότια παράλια. Στις 2 Ιουνίου, στο Κοντομαρί και στις 3 Ιουνίου στην Κάμπλανο, οι Γερμανοί για πρώτη φορά στην Ευρώπη εφαρμόζουν αντίπεινα εναντίον του πληθυσμού για συμμετοχή του πληθυσμού εναντίον του γερμανικού στρατού. Την Κάμπλανο, την οποία εξαφάνισαν και σκότωσαν όσο πληθυσμό βρήκαν εκεί, έβαλαν και πινακίδες. Μία μονάχα να σας πω το πώς τελειώνει. Εδώ υπήρχε η Κάμπλανος. Δηλαδή έχουν εξαφανίσει ένα χωριό ως τιμωρία παραδειγματική για αυτούς οι οποίοι αντιστάθηκαν εναντίον τους. Στο Κοντομαρί υπάρχουν πολλές φωτογραφίες. Μία νομίζω έχω εδώ. Το πώς πιάσανε αυτόν τον πληθυσμό και πήγανε για πρώτη φορά και εκτελέσανε 28 άνδρες μπροστά στα μάτια των γυναικοπαίδων. Και να πω και το τελευταίο. Σαν χθες, ο Μανώλης Γλέζος και ο Σάντας, ή ο Σάντας ο Μανώλης Γλέζος, κάπου ο Σάντας έρχεται στη σκιά του Γλέζου, κατεβάσανε τη σημαία από την Ακρόπολη. Τη σημαία της βάστηκα, τη γερμανική. Αυτό θεωρείται πως είναι η πρώτη αντιστασιακή πράξη στην Ευρώπη. Εγώ λέω ότι η πρώτη αντιστασιακή πράξη είναι αυτή ακριβώς, η συμμετοχή του ελληνικού πληθυσμού εναντίον των Γερμανών, που έγινε ακόμα και με τσάπες και με εργαλεία αγροτικά ή με οποιοδήποτε όπλο μπορούσαν να έχουν, και στη συνέχεια, αμέσως μετά την 1η Ιουνίου, ανάπτυξη της κριτικής αντίστασης. Αυτή λοιπόν την επέτειο, η οποία έχει να κάνει με το βιβλίο, είναι το κλείσιμο του Ελληνο-Ιταλο-Γερμανικού πολέμου. Είναι η τελευταία πράξη την οποία πληρώνει η Ελλάδα με τετράχρονη κατοχή και με όσα αυτό σημαίνει, τα οποία υπέστη ο ελληνικός λαός. Αυτό γιορτάζουμε σήμερα, έτσι, πέρα από το γεγονός ότι το βιβλίο αυτό έχει και προσωπικό για μένα ενδιαφέρον. Με χαρά μου ασχολήθηκα με αυτό, με χαρά μου το παραδίδω στην κρίση σας, πιο πολύ για να διαβάσετε τους αφηγητές, είπε ο Νίκος για τον Μιχάλη τον Φιλιουδάκη, τον Αϊθαλή αυτόν, χωριανό μου, υπάρχει ακόμα, μου διηγούνταν, του λέω τη δεύτερη φορά, μα εδώ Παπαμιχάλη, τώρα για πες μου αυτό το πράγμα, μου λέει, δεν στο είπα και χθες. Δηλαδή αυτός θυμόταν ότι δεν το είπε και χθες. Εγώ το είχα ξεχάσει. Ένας άνθρωπος στα 100 μπήκε στις 15 του Μάη. Μακάρι να υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι και μακάρι κάποιοι που ψάχνονται να τους βρίσκουν και να χρησιμοποιούν αυτά τα ωραία πράγματα, τα πολύ σημαντικά πράγματα που τα έλεγε ο πεθερός μου και εγώ και εμείς δεν τα ακούγαμε, να αποτυπωθούν σε ένα βιβλίο, το οποίο παραδίδω και ελπίζω να παραμείνει στη βιβλιοθήκη σας. Κλείνοντας, θα μπορούσαμε να ξανακούσουμε το Χίτλερ να μην... δεν τελειώνουν αυτά. Σήμερα το πρωί άκουγα, βρήκα ένα λεπτάκι. Αυτό το Χίτλερ, να μην το καυχητής, είναι νεοριζίτικο. Ριζίτικα στην Κρήτη λένε κάτι σαν δημοτικά τραγουδιά. Είναι σε 15 σύλλαβο, αλλά δεν είναι ομοιοκατάληκτος. Και τα τραγουδάνε στις ρίζες, δηλαδή τα χωριά που είναι στις πλαγιές των βουνών χαμηλά. Παλιά τραγούδια υπάρχουν, πότε θα κάνει ξαστεριάδιο, δεν ξέρω τι. Άκουσα σήμερα το εξής. Παιδιά, και ήτανε οι παλωτιές. Τι είναι οι παλωτιές, τι είναι αυτά. Κοιτάν το καταχτύπη
στον κάμπο του Καστελιανό, Καστέλης και Σάμου, στη Κίσαμο τσιπάτες, τα μέρη της Κισάμου δηλαδή, οι Γερμανοί πέσανε από τα αεροπλάνα και γιουρτούνε στα χωριά κι όλους τις καταλιούνε και καθαρίζει ο τόπος μας. Μα έχει άρματα ασβαστά και από δεν έχει ασύρει και οι Γερμανοί προβάλλανε. Ένα άλλο από τα πολλά τραγούδια τα οποία οι ατέλειωτες της εμπνεύσεις συμπατριώτες με κάτω θα δημιουργούν κάθε τόσο για να μιλήσουν για σημαντικά γεγονότα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και ζητώ συγγνώμη που σας καλωσορίζω. Ακούσουμε λίγο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Ο συγγραφέας, μπορείτε να παραλάβετε από ένα βιβλίο ο καθένας και ο συγγραφέας θα το υπογράψει. Οπότε... Από μέρους μου να πω ότι ευχαριστώ πάρα πολύ για το Δήμο Πολυγείου, το Σύλλογό μας που είχε την πρωτοβουλία να κάνουμε την εκδήλωση, που υπό την αιγίδα, όπως συνηθίζουμε να λέμε, έθεσε αυτή την εκδήλωση. Δήμος Πολυγείου θα πει πολλά. Αυτά θα συγκεντρώνονται σε ένα όνομα, Γιώργος Διαμοντλάκη. Γιώργος, ευχαριστώ πάρα πολύ.